Ο 35χρονος Δημήτρης Καρατάσος ζει τα τελευταία 10 χρόνια στην Αθήνα και εργάζεται ως μάγειρας σε ένα μικρό εστιατόριο στο Χαλάνδρι. Εκεί γνωρίζει την Τόνια που δουλεύει σερβιτόρα και αποφασίζουν να συζήσουν. Όμως, όσο ερωτευμένοι κι αν είναι, οι οικονομικές δυσκολίες και η απόλυση της 29χρονης από το εστιατόριο λίγους μήνες μετά φέρνουν δυσκολίες στο ζευγάρι. Ποιος είναι πρέπει? Δημήτρη, Τόνια, Κατερίνα, είμαι για την όφησα. Ρε παιδιά, δεύτερος μήνας. Καλά, θα ξαναπεράσω. Τι θα κάνουμε, δεν υπάρχει φράγκο. Και χρωστάμε και το ρεύμα, χρωστάμε και το ίντερνετ. Τι θα κάνουμε. Όταν θα τα βρούμε θα τις τα δώσουμε, δεν θα τις τα φάμε. Εντάξει, δεν φταίω εγώ που έκανα όλες περικοπές και με έδιωξα από τη δουλειά. Όχι ρε καρδούλα μου, τι λες, τι να φταίς εσύ? Τώρα όμως έχουμε και δεύτερο μισθό με τη δουλειά που βρήκα. Σωθήκαμε μωρό μου με το part-time στην κινητή. Μόνο για τις κάρτες σου θέλουμε 2 μισθούς για να τις πληρώσουμε. Τώρα γιατί μου το κάνεις αυτό, αφού ξέρεις πόσο άσχημα νιώθω? Νιώθεις άσχημα μωρό μου, αλλά χθες πάλι για ψώνια ήσουνα. Ήταν μισή τιμή η μπλούζα, ρε Δημήτρη, δηλαδή τι να έκανα. Δεν βγαίνω και καθόλου πια, όλο σπίτι είμαι. Έχεις δίκιο ρε καρδούλα μου, συγγνώμη. Τουλάχιστον θα με πας εσύ στη δουλειά. Μην παίρνω το λεωφορείο, το σχένω. Να σε πάω καρδούλα μου. Αλλά έλα, πίνε γρήγορα γιατί δεν θέλω να αργήσουμε. Είναι καλό συμπλήρωμα τώρα καινούργια δουλειά, δεν θέλω να δίνω δικαιώματα, μην με διώξουνε. Δύσκολα τα πράγματα. Όταν απολύθηκε η Τόνια από το εστιατόριο, βρήκα αμέσως δεύτερη δουλειά σαν οδηγός σε μια αποθήκη. Το πρωί εκεί, το βράδυ μάγειρας. Αλλιώς θα ήμασταν ακόμα πιο δύσκολα. Έχω λίγα λεφτά στην άκρη και προσπαθώ να μαζέψω κι άλλα για να κάνω μια δική μου δουλειά. Μαζεύονται όμως. Μόνο τον νίκη είναι ένας μισθός. Αργά το ίδιο βράδυ, και αφού ο Δημήτρης έχει σχολάσει, πηγαίνουν με την Τόνια να συναντήσουν ένα φίλο τους που γιορτάζει τα γενέθλιά του. Όμως μια βλάβη στο αυτοκίνητο θα τους χαλάσει τα σχέδια και τη διάθεση. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Τόνια, θέλει συνεργείο. Ήταν ανάγκη τώρα αυτό. Αφού είναι σαράβαλο, ρε Δημήτρη. Πάνε τα παπούτσια που ήταν να αγοράσω αυτό το μήνα. Θα τα δώσουμε όλα στο συνεργείο. Ναι, συγγνώμη κιόλας. Επίτηδες το χάλασα, μην πάρεις παπούτσια. Δεν λες που δεν έχω βγάλει την οδική από την ασφάλεια? Έχεις κάρτα να τους πάρω? Τον αγαπάω, οκ. Αλλά και αυτή η μιζέρια δεν αντέχεται. Απορώ πώς του περνάει από το μυαλό ότι μπορεί να κάνει δικό του εστιατόριο. Πώς θα μαζέψει τόσα λεφτά? Έτσι μου έρχεται να τον παρατήσω. Εντάξει, θα έρθω σε κάνα μισάωρο, αλλά η βόλτα πάει. Λες να μην το κατάλαβα? Δεν ξέρω, δεν γίνεται. Όλο το αναβάλω, αλλά μου φαίνεται πρέπει να πάω να πιάσω το θείο μου τον Περικλή να του ζητήσω βοήθεια. Μα απορώ γιατί δεν το έχεις κάνει τόσο καιρό. Πόσες φορές το έχω πει, αφού έχει λεφτά? Ο θείος Περικλής έφυγε στα 18 από το χωριό και πήγε να δουλέψει στην Πάρο. Ήταν γάτος και φτιάχτηκε. 2 εστιατόρια και ένα μικρό ξενοδοχείο στο νησί, αλλά έριξε πίσω του μαύρη πέτρα. Όταν αρρώστησαν η γιαγιά και ο παππούς, έμεινε πίσω μόνη της η μάνα μου να τους φροντίζει. Από τότε του κρατάει μούτρα. Δεν θέλει σε καμία περίπτωση να του ζητήσω βοήθεια. Και που τον βλέπω δηλαδή εδώ στην Αθήνα στη χάση και στη φέξη, νευριάζει. Δεν θέλει. Άσε που αυτός νομίζει δηλαδή ότι είμαι μια χαρά οικονομικά. Δεν ξέρω τι να κάνω. Πράγματι την επόμενη κιόλας μέρα, ανάμεσα στην πρωινή και την απογευματινή του δουλειά, ο Δημήτρης αποφασίζει να συναντήσει το θείο του, τον 52χρονο Περικλή, ο οποίος χαίρεται πραγματικά που τον βλέπει. Και ενώ σχεδιάζει να του ζητήσει οικονομική βοήθεια για τη δουλειά που σκέφτεται, φαίνεται πως τελικά διστάζει να το κάνει. Να τολμάς, μην ακούς κανέναν. Αν άκουγα κι εγώ τι λέει ο ένας και ο άλλος, ακόμα στο χωριό θα ήμουν. Απλά ρε θεία, ξέρεις, ψάχνω μια καλή ευκαιρία. Νομίζω ότι είσαι απλά αναβλητικός. Γιατί? Νέος είσαι, λεφτά στην άκρη έχεις, έτσι δεν μου είχες πει? Ναι. Καλός μάγειρας είσαι, εκτός αν είσαι τεμπέλης. Τεμπέλης εγώ ρε θεία. Δεν τη φοβάμαι τη δουλειά. Τότε γιατί? Κουνήσου γιατί σε βλέπω μια ζωή παλιλάκου. Ή αγρότη, σαν τον πατέρα σου. Κάτι θα κάνω. Κάτι θα κάνω. Χάρηκα που σε είδα. Κι εγώ ρε θεία, πολύ. Την επόμενη φορά που θα βρεθούμε, θέλω να μου έχεις νέα. Και να έρθεις και από το σπίτι, να σε βλέπω. Αμέ. Όχι επειδή η μάνα σου μου κρατάει μούτρα για τα παλιά. Και τώρα σπίτι ήθελα να τα πούμε, αλλά έφυγε η Μαριάννα και γίνεται χαμός εκεί μέσα. Μαριάννα, ποια είναι η κοπέλα σου? Η οικιακή βοηθός. Χωρίς αυτή επικρατεί το χάος. Κατάλαβα. Αλήθεια, μικρέ, εσένα ποιος σου καθαρίζει το σπίτι? Το σπίτι εμένα. Πώς μπορείς να μου στείλεις και εμένα? Αν δεν μπορεί, μήπως έχει κάποια δικιά της? Θα τη ρωτήσω, ρε. Θα τη ρωτήσω. Άμα έχει, θα σου πάρω τηλέφωνο, σου πω. Που κόλλησα. Έχει αυτό τον αέρα του ανθρώπου με τα λεφτά και την άνεση και με έπιασε κάτι. Τρέπηκα να του ζητήσω βοήθεια. Σαν να νιώθω ότι θα μου πατήσει την αξιοπρέπεια. Μπορεί να είναι χαζό γιατί δεν είναι κακός άνθρωπος. Αλλά εγώ κόλλησα.
Όταν το βράδυ ο Δημήτρης επιστρέφει στο σπίτι, συζητά με την Τόνια για τα όσα συνέβησαν, η οποία δείχνει ξεκάθαρα την απογοήτευσή της για τον τρόπο που ο 35χρονος μάγειρας χειρίστηκε το θέμα με τον θείο Περικλή. Πας καλά ρε μωρό μου. Τι χαζή εγωισμή είναι τώρα αυτή. Ευχαριστώ, μωρέτη μου. Τι εγωισμή, ρε μωρό μου, δεν θέλω να φάνω λίγο στο θείο μου. Σου έχει δείξει ότι σε σνομπάρει. Αφού εσύ έλεγες ότι προσπαθεί να σε πλησιάσει για να τα βρει με τη μάνα σου. Εσύ τον κρατάς σε απόσταση. Θα είχες γίνει τώρα, ρε Δημήτρη. Έλα, μωράκι μου, δεν μπορώ να πάω από τη μια στιγμή στην άλλη να του πω ότι δεν έχω θράκο, δεν το καταλαβαίνεις. Είπες ότι ψάχνει για καθαρίστρια. Όχι απλά ψάχνει για καθαρίστρια, θέλει λέει, να του στείλω τη δικιά μου. Τόσα λεπτά νομίζω ότι έχουμε. Ωραία. Θα πάω εγώ. Στο Βύρωνα μένουμε. Εμείς στο Κολονάκι. Αυτό σε δίπλα είναι. Τι είσαι με τα καλά σου, τι λες. Θα πάει η κοπέλα μου να κάνει την καθαρίστρια του θείου μου, έχεις τρελαθεί τελείως. Μα δεν θα του πούμε ότι είμαι η κοπέλα σου. Θα πούμε ότι όντως σου καθαρίζω το σπίτι. Για λίγο θα είναι, μωρό μου. Έλα, νομίζω ότι εγώ θέλω. Εντάξει, για καλό θα είναι, αφού ο άνθρωπος τα έχει και τα σκάει. Εννοείται πως δεν έχω καμία όρεξη να είμαι υπηρέτρια κανενός. Αλλά δεν ξέρεις τι μπορεί να βγει. Μπορεί να είναι ανοιχτοχέρης και όλο και κάτι να βγάζω κι εγώ παραπάνω για μένα. Καλά, δεν θα τα δίνω όλα για το σπίτι και τους λογαριασμούς. Άσε μήπως κάνω κι εγώ τη δική μου μπάζα. Ο Δημήτρης, παρόλο που έχει ενδιασμούς και αισθάνεται ενοχές για το γεγονός ότι η Τόνια θα αναλάβει τη συγκεκριμένη θέση στο σπίτι του θείου του, αποκρύπτοντάς του την αλήθεια για τη σχέση του με τη σύντροφό του, δέχεται την πρόταση της Τόνιας και την επόμενη μέρα τους κανονίζει μία συνάντηση. Αγάπη μου, σου είπα έχω πολλή δουλειά. Δεν μπορώ. Πάρε την κολλητή σου να πάρεις στη Σύρο. Όλα από μένα. Να περάσεις όμορφα. Κι εγώ. Λοιπόν, είσαι η κοπέλα που έλεγε ο νηψιός μου, Αντωνία. Τόνια. Τόνια, μάλιστα. Τόνια, πότε μπορείς να ξεκινήσεις? Αύριο. Ωραία. Να ξέρεις ότι εγώ λείπω πολλές ώρες από το σπίτι. Θα έρχεσαι κατά τις 8 το πρωί και κατά τη 1 θα έχεις τελειώσει. Είμαστε εντάξει? Ναι. Έλα να σου δείξω το σπίτι. Μου έπεσε το σαγόνι. Τι σπιταρόνα είναι αυτή. Καλύτερα να κάνω δουλειές εδώ μέσα παρά να αράζω στο διάρρη στο Βύρωνα. Απίστευτο σπίτι. Σαν τα περιοδικά. Κι αυτός, ωραίος άντρας. Ο άντρας με δύναμη. Είναι εγωιτευτικός, ρε παιδί μου. Πώς να το κάνουμε. Τυχερή η σύντροφός του. Εγώ θα έπρεπε να λονίζω εδώ μέσα. Η επόμενη εβδομάδα περνά σχετικά δύσκολα για το ζευγάρι, αφού και οι δύο τρέχουν με τις δουλειές τους και ο Δημήτρης παρατηρεί πως η Τόνια είναι όλο και πιο ψυχρή απέναντί του. Αυτό τον στεναχωρεί και βρίσκει την ευκαιρία να το συζητήσει με τον καλό του φίλο στην πρωινή δουλειά, τον Σταύρο. Ρε Δημήτρη, 100 πακέτα χαρτιά εκτύπωσης, όχι 10. Θες να βρούμε κανένα μπελά, ξέρεις τι πρόστιμο γι' αυτό? Πρόσεχε λίγο. Sorry, ρε φίλε. Τι έχεις, ρε φίλε? Όλη τη βδομάδα σε βλέπω κάπως. Τι να έχω, ρε φίλε, κούραση. Ναι, αλλά έχεις βάλει ένα στόχο, μην το ξεχνάς. Φάση είναι, κάνει υπομονή. Κάνω, ρε φίλε, κάνω, αλλά έχω χώσει και την Τόνια τώρα και την ταλαιπωρώ για πάρτι μου, δεν ξέρω. Η Τόνια είμαι σίγουρος καμαρώνει για εσένα. Μια γυναίκα θαυμάζει έναν άντρα να έχει στόχους. Φίλε, καμαρώνει, δεν καμαρώνει. Η Τόνια ξέρω ότι έχει ξενερώσει. Ούτε σεξ δεν κάνουμε πια. Όπα. Ναι. Άστε. Εντάξει, συμβαίνουν κι αυτά. Ο Δημήτρης είναι πολύ εξηγημένο παιδί και δουλευταράς. Ήθελε και δεύτερη δουλειά. Ρε, του λέω, θα πεθάνει στην κούραση. Αλλά τι να κάνει. Καλό παιδί η Τόνια. Αλλά βλέπεις τα σκορπάει. Την έχω καταλάβει. Τι να του πω όμως στον Δημήτρη που την έχει στα θεά του. Απορώ πως κάθεται μαζί του. Αφού την έχω κόψει εγώ. Άλλα θέλει αυτή. Από την πλευρά της η Τόνια γοητεύεται όλο και περισσότερο από τον Περικλή, αλλά κυρίως από την οικονομική του δύναμη. Έτσι το επόμενο διάστημα αρχίζει να παρατηρεί τον 52χρονο όλο και περισσότερο, να τον περιποιείται και να τον φλερτάρει ανοιχτά. Κάτι που στο τέλος και εκείνος προσέχει. Να σας φέρω ένα χυμό. Όχι, θα φύγω. Ναι, έλα. Αχ, τι έκανα. Έσπασα το ποτήρι. Τώρα πού θα πίνει κι αυτό το μαρτίνι του. Τι έγινε, Τόνια? Συγγνώμη, έσπασα το ποτήρι, το αγαπημένο σας. Εντάξει, μη σε νοιάζει για το ποτήρι. Για ένα ποτήρι κάνεις έτσι. Εδώ κόπηκες. Περίμενε λίγο. Μη γέμισες αίματα. Έλα. Εδώ είστε, δεν σας είδα. Δεν πειράζει, Τόνια, έλα.
Μήπως μπορείς να με βοηθήσεις με αυτό το κουμπί? Ναι, βέβαια. Τι έπαθες, κορίτσι μου, τι σου συμβαίνει? Τίποτα, απλά ξέχασα το πορτοφόλι μου και τώρα δεν έχω λεφτά. Πώς θα γυρίσω? Αυτό είναι. Πάρε ένα δωράκι για απόψε. Σου αξίζουν και αυτά και άλλα πολλά. Και έλα, θα σου πω εγώ με το αυτοκίνητο. Δεν θέλω να γυρνάς μόνος σου μες τη νύχτα. Σας ευχαριστώ. Το ήξερα ότι με θέλει. Αυτό δεν θέλω να μείνει εδώ. Την άλλη που την είχε τη χώρισε, το ξέρω. Νομίζω πως έχει ψηθεί. Σε λίγο δεν θα καθαρίζω εκεί μέσα. Θα έχω εγώ υπηρέτρια. Όχι, θα κάθομαι να περιμένω το Δημητράκη. Από εκείνο το βράδυ αρχίζει μια σχέση ανάμεσα στον Περικλή και την Τόνια, χωρίς όμως η 29χρονη κοπέλα να σκέφτεται να χωρίσει τον Δημήτρη. Έτσι τον επόμενο μήνα ξεκινά ένα διπλό παιχνίδι που, όπως φαίνεται, δεν έχει διάθεση να σταματήσει. Κουκλάρα μου, τι όμορφιες είναι αυτές. Σ' αρέσει? Πάρα πολύ. Για σένα το πήρα, ρε μωρό μου. Μισή τιμή το βρήκα. Μου έχεις λείψει. Και εμένα μου έχει λείψει. Απλά μην αρχίσεις τώρα για τις οικονομίες και αυτά. Ας χαρούμε και τίποτα. Να χαρούμε, μωράκι μου. Ο θείος σου μου έστειλε μήνυμα. Του κάνω κάτι ψώνια για αύριο το πρωί. Ναι, εντάξει. Τον επόμενο μήνα η Τόνια βρίσκει συνεχώς δικαιολογίες για να περνάει περισσότερο χρόνο στο σπίτι του Περικλή, ενώ παραιτείται από το κατάστημα κινητής τηλεφωνίας που δουλεύει, αφού οι απολαβές από τον 52χρονο επιχειρηματία την καλύπτουν απόλυτα. Η πρόταση μάλιστα που της κάνει εκείνη την ημέρα την ικανοποιεί ακόμη περισσότερο. Το σπίτι θέλει λίγο καθάρισμα. Δεν εννοώ από σένα, αγάπη μου. Θα βρούμε κάποια άλλη. Εσένα σε θέλω μόνο για μένα. Το βράδυ θα περάσω να σε πάρω να πάμε για σούσι. Σ' αρέσει το σούσι, Εννοείται. Αλλά μην έρθεις να με πάρεις εσύ. Να βρεθούμε κάπου έξω, έτσι στο δρόμο, σαν να μην γνωριζόμαστε, κατάλαβες, σαν παιχνίδι. Είσαι απίστευτη. Στον ανιψιό μου πας ακόμα? Ναι, γιατί μου χρωστάει κάποια χρήματα και τον λυπάμαι, μωρέ, δεν ξέρω πώς να του το πω. Σταμάτησε του. Δεν θέλω να ξανακάνεις αυτή τη δουλειά. Και τα λεφτά που σου χρωστάει θα στα δώσω εγώ. Φίλε, έχει μεγάλη πλάκα. Θα με πληρώσει και για το Δημήτρη. Καλά, πώς δεν το είχα σκεφτεί αυτό νωρίτερα. Κλαίω από τα γέλια. Καλά, δεν είναι κανένας βλάκας ο Περικλής. Πρέπει να έχω κι εγώ το νου μου. Από την άλλη, ο Δημητράκης κοιμάται ύπνο βαθύ και ούτε του περνάει τίποτα από το μυαλό. Νιώθω λίγες τύψεις ώρες-ώρες. Αλλά άλλο ο Δημήτρης, άλλο ο Περικλής. Καθένας έχει τη θέση του ξεκάθαρα. Η μέρα συνεχίζεται για την Τόνια και τον Περικλή με τρυφερές προσωπικές στιγμές, μέχρι που μια απρόσμενη επίσκεψη θα ταράξει την υποτιθέμενη οικιακή βοηθό. Έλα, Δημητρή. Ναι, σου ανοίγω. Ποιος Δημήτρης? Ο ανιψιός μου. Θέλει να μιλήσουμε για δουλειά, λέει. Μην του πεις τίποτα για μας, σε παρακαλώ. Γιατί? Γιατί αυτός νομίζει ότι εγώ εδώ δουλεύω. Δεν καταλαβαίνω, γιατί πρέπει να το κρύβεσαι. Θα σου πω άλλη ώρα, άνοιξε τώρα. Καλώς τον. Τι κάνεις? Έλα, τι έγινε? Όλα καλά? Καλά, εσύ. Μια χαρούλα, όλα καλά. Με πήρε πρωί-πρωί ο Δημητράκης και θέλει, λέει, κάτι να πούμε για το μαγαζί που σκοπεύει να κάνει. Τον αγαπώ. Αλλά εγώ τα λεφτά μου δεν τα πετάω. Θα το σκεφτώ. Άλλο η συγγένεια, άλλο η δουλειά. Έτσι που λες. Ναι, δε θεία. Συγγνώμη, είναι σημαντικό. Ναι, θεία μου, κάνω δουλειά σου, Ναι. Έλα. Να σου πω, πρέπει να σταματήσεις από εδώ. Φτάνει, πρέπει να φύγεις. Έλα με τους χαζοεγωισμούς τώρα. Αύριο έχει τραπέζι σε μία φίλη του. Ξέρεις πόσα θα μου δώσει? Δεν με νοιάζει πόσα θα σου δώσει. Σου πίνει το αίμα εδώ μέσα αυτός. Δεν παίρνει χαμπάρι. 3 φορές την εβδομάδα είχατε πει, κάθε μέρα σε φέρνει. Εντάξει. Φτιάξε το μαγαζί και θα σταματήσω εγώ από εδώ. Λοιπόν, φεύγω τώρα για να μην μας δει. Λίγη ώρα αργότερα, η συζήτηση ανάμεσα στους δύο άντρες φαίνεται να μην φτάνει στο επιθυμητό σημείο για τον 35χρονο, αφού ο Περικλής δεν του δίνει κάποια συγκεκριμένη υπόσχεση για ένα προσωπικό δάνειο. Έτσι ο Δημήτρης αναχωρεί απογοητευμένος. Σ' ακούω. Λέγε.
Γιατί του κρύβεσαι? Νομίζεις δεν είδα πως σε κοιτάζει? Εντάξει, δεν ήθελα να τον εκθέσω μόνο τον κακομοίρη, αλλά με το ύφος που έχεις. Περιμένω. Πριν λίγο καιρό μου την έπεσε και εγώ του είπα όχι, εντάξει. Δεν ήθελα να μάθει για μας, νιώθω άβολα. Και είναι και καλό παιδί. Είναι. Αλλά πρόσχε, μην νομίζω ότι του αφήνεις περιθώρια. Όχι βέβαια. Η συνάντηση με τον Περικλή έχει προβληματίσει τον Δημήτρη, που αναγκάστηκε μπροστά στον θείο του να προσποιηθεί πως η Τόνια είναι απλώς η οικιακή βοηθός και για τους δύο. Καθώς δεν μπορεί να διαχειριστεί πια το θέμα, μιλά με τον Σταύρο για ό,τι έχει συμβεί. Ξέρεις τι δεν έχω καταλάβει? Γιατί δεν έχεις πει στο θείο σου ότι η Τόνια είναι η κοπέλα σου? Πώς θα το πω, ρε φίλε, αυτό το πράγμα? Είναι τρόμα άβολο. Το μεταξύ δεν λες που δεν ξέρει τίποτα και η μάνα μου θα με σκότωνε. Τα κάνατε μήπω? Και τελικά θα σε βοηθήσει? Έτσι λέει, το σκέφτεται, ξέρω εγώ. Μάλιστα. Εμένη η Τόνια, ρε φίλε, 2 δουλειές κάνει. Ξέρεις πόσο θέλω να την πάρω ένα διημεράκι, να κολλήσω 2 άδειες και να φύγουμε, να πάμε να ξεκουραστούμε λίγο. Αλλά πού να την πάω, δεν παίζεις άλλο. Ρε φίλε, να σου δώσω τα κλειδιά της μάνας μου από το εξωγικό στη Λούτσα να πάτε. Λέγε ρε. Από την καρδιά μου στο λέω. Θα πάτε να χαλαρώσετε, η θάλασσα 200 μέτρα, με το κυπάκο του το σπίτι. Να πω ρε φίλε, είσαι μεγάλος, αδερφός. Να είσαι καλά. Πάμε. Όσο ο Δημήτρης βρίσκεται στην πρωινή δουλειά, όπως κάθε μέρα, η Τόνια περνάει χρόνο με τον Περικλή. Όμως καθώς ο καιρός περνά, οι δικαιολογίες που βρίσκει απέναντι και στους δύο εραστές της αρχίζουν να εξαντλούνται και έρχεται σε δύσκολη θέση. Βλέπω δείχνεις μεγάλο ενδιαφέρον για την τέχνη. Σκέφτομαι ότι για να σ' αρέσει εσένα αυτό το άσχημο πράγμα, μάλλον θα αξίζει πολλά. Πάρα πολλά. Αφού λοιπόν σ' αρέσουν οι γραβούρες, θα σε πάω να δεις κι άλλες από κοντά. Τι, δεν θέλεις να πάμε στο Παρίσι? Έκλεισα στο αγαπημένο μου ξενοδοχείο. Επιτέλους να περάσουμε κάποια βράδια μαζί. Πώς θα βολέψω τον Δημήτρη, τι θα του πω? Γιατί εγώ το Παρίσι δεν το χάνω. Τι να κάνω? Αυτή τη μάνα μου θα τη χρησιμοποιήσω και για τους δυο. Θα πω στο Δημήτρη ότι θα πάω να τη δω στη Λάρισα, γιατί εκεί είναι, όχι εδώ εννοείται. Κοίτα τώρα τι ψέματα αναγκάζομαι να λέω. Μάλλον πρέπει να τελειώνουμε με τον Δημήτρη. Εξάλλου ο Περικλής με καλύπτει στα περισσότερα. Το ίδιο απόγευμα ο Δημήτρης και η Τόνια περνούν λίγο χρόνο μαζί και η 29χρονη κοπέλα προσπαθεί να ετοιμάσει το έδαφος για το ταξίδι της στο Παρίσι με τον παράνομο εραστή της. Όμως ο σύντροφός της θα την αναστατώσει, αφού της αποκαλύπτει ότι σχεδιάζει μία άλλη εκδρομή για τους δυο τους. Κοίτα να δεις τώρα, μωρέ, πόσο κρίμα. Τι κρίμα, ρε μωρό μου, έχει κανένα πάρτι ο θείος μου και σε θέλει πάλι εκεί? Όχι, μωρέ. Αλλά τώρα μίλησα με τη μαμά μου και ήταν να πάω να περάσω από εκεί. Έλα ρε Τόνια. Τι έλα ρε Τόνια, πού να το φανταστώ, τώρα της το έταξα. Έλα να πάμε να περάσουμε 3 μερούλες μαζί, αφού θέλω να πάμε λίγο να ξεκουραστούμε. Εντάξει, θα πάμε την άλλη φορά. Εκεί είναι η Λούτσα. Είσαι σίγουρη? Γιατί εγώ στο κοριτσάκι μου πήρα δώρο και ένα καινούριο μαγιό. Σ' αρέσει? Τέλειο είναι. Μα γιατί χαλάς λεφτά? Έλα βρε καρδούλα μου, δεν αξίζει το κοριτσάκι μου τώρα να σου κάνω ένα δωράκι? Άρε Δημήτρη. Πήγαινε εσύ μωρέ με το Σταύρο, είναι και την κοπέλα του. Θα ξεκουραστείς εσύ, δεν πειράζει. Την άλλη φορά θα έρθω εγώ. Τώρα εντάξει, δεν λέω. Καλή η Λούτσα, αλλά αφήνεις κοντζάμ Παρίσι. Ας πάει μόνος του με το Σταύρο να ράξει. Τι να του κάνω? Πάντως ωραίο το μαγιό. Θα το πάρω μαζί. Σίγουρα στο ξενοδοχείο θα έχει πισίνα. Η μέρα του ταξιδιού φτάνει και η Τόνια φεύγει με τον Περικλή για το Παρίσι, ενώ ο Δημήτρης αποφασίζει να ακυρώσει τα ρεπό του και να δουλέψει. Όμως όσο εκείνη λείπει, ο 35χρονος μάγειρας κάνει μια περίεργη ανακάλυψη που τον στενοχωρεί και τον προβληματίζει. Έχει και ένα υπόλοιπο που πρέπει να πάρει. Πώς και δεν έχει περάσει τόσο καιρό? Δουλεύει αλλού μωρέ και τρέχει. Πάλι καλά. Να της δώσει χαιρετίσματα και να κανονίσουμε να βρεθούμε. Εννοείται. Εντάξει, χάρηκα. Κι εγώ πολύ. Τα λέμε. Γεια. Μου χάλασε ο φορτιστής και πέρασα από το μαγαζί που δουλεύει η Τόνια να πάρω ένα καινούριο και μου είπαν πως έχει παραιτηθεί. Πότε έφυγε? Πού πάει όλο αυτόν τον καιρό κάθε απόγευμα που μου λέει πως δουλεύει? Και κυρίως γιατί δεν μου είχε πει τίποτα. Ο Δημήτρης πηγαίνει στο εστιατόριο που εργάζεται προβληματισμένος από το ψέμα της Τόνιας και προσπαθεί να τη βρει στο τηλέφωνο, αλλά μάταια. Όμως όταν μπει αργά το βράδυ στο σπίτι, συναντά την 29χρονη σύντροφό του που έχει εντωμεταξύ επιστρέψει και ξεκινά αποφασιστικά μια κουβέντα μαζί της. Ρε Τόνια, γιατί έκλεισε το τηλέφωνο σου? Έκλεισε, δεν το κατάλαβα. Και γιατί δεν είσαι το πρωί, το απόγευμα δεν είναι ποτέ το δούλευες? Ναι. Όμως ειδοποίησα. Άργησε το λεωφορείο.
Ποιο λεωφορείο, ρε Τόνια, πόσα ψέματα θα πεις ακόμα, αφού πέρασε τη δουλειά σου να ψωνίσω και μου πόνε τη σταμάτησες. Εγώ. Ναι. Εντάξει. Εντάξει. Θα σου πω την αλήθεια. Δηλαδή δεν ήθελα να σου πω τίποτα για να μην στεναχωρηθείς. Τι να στεναχωρηθώ, τι έγινε? Με απέλυσαν. Τι? Τι σε απέλυσαν, αφού μόνο ότι παραιτήθηκες? Δεν τα ξέρουν καλά. Τι εννοείς? Έγιναν περικοπές. Περικοπές? Και γιατί δεν μου έχεις πει τίποτα? Και πού πήγαινες τα απογεύματα? Για να μην σε στεναχωρήσω. Δηλαδή, τι να σου έλεγα. Ότι κάθε απόγευμα πάω στην Αριστεία και αράζω εκεί για να μην το καταλάβεις. Ρε μωρό μου, τι λες τώρα σοβαρά? Ναι. Δηλαδή, γιατί δεν μου μιλάς? Ήθελα να σου πω ότι περιμένω νέα και από μία άλλη δουλειά. Αλλά θα στα έλεγα όλα μαζί. Δεν ήθελα να τα κάνω έτσι και τώρα τα έκανα χειρότερα. Ρε καρδούλα μου, είσαι σοβαρή, είναι δυνατόν? Σε μένα θα τα λες όλα. Έλα, ό,τι και να είναι θα περάσει. Θα βρούμε μια λύση. Μετά από αυτή την αποκάλυψη, η Τόνια προσπαθεί να είναι ακόμη πιο προσεκτική απέναντι στο Δημήτρη. Έτσι συμφωνεί με την πρότασή του να συναντήσουν ένα φίλο του που έχει να της προτείνει μια καινούρια δουλειά, παρόλο που η 29χρονη είναι αποφασισμένη έτσι κι αλλιώς να την απορρίψει. Αυτός βαράει μύγες όλη μέρα. Σιγά μην πληρώνει καλά. Άσε να δούμε τι θα πει και η Αριστεία. Εντάξει, καρδούλα, μόρφος. Καλά που βγήκα για μια συνάντηση. Τι δουλειά είχε η Τόνια με τον Δημήτρη μεσημεριάτικα? Της είπα να πάμε για φαγητό και αυτή βιαζότανε γιατί είχε λέει να πάει τη μαμά της σε γιατρό. Με δουλεύει. Εμένα. Αν νομίζω ότι θα την έχω στα πούπουλα και αυτή θα το έχει δίπορτο, είναι γελασμένη. Το απόγευμα, όταν ο Δημήτρης φεύγει για το εστιατόριο που εργάζεται, η Τόνια βρίσκει την ευκαιρία να επισκεφτεί τον Περικλή στο σπίτι του, όπως συνηθίζει να κάνει. Όμως δεν είναι καθόλου προετοιμασμένη για την κουβέντα που θα ακολουθήσει. Μα τώρα τι υπονοείς, δεν καταλαβαίνω. Δεν υπονοώ κάτι, στο λέω ξεκάθαρα. Σας είδα μαζί και μάλιστα όρμηξες και τον πήρες αγκαλιά πολύ ζεστά, για να μην το πω αλλιώς. Και ο Δημήτρης είναι φίλος μου τόσα χρόνια και μην ξεχνάς ότι ήταν και εργοδότης μου. Αυτό το ξέρω. Όπως ξέρω ότι έτσι ξεκίνησε και με εμάς. Αυτό κάνεις εσύ με όλους τους εργοδότες σου. Αναπτύσσεις τόση οικειότητα. Καταλαβαίνεις ότι με προσβάλλεις. Τι είναι αυτά που λες? Ήθελα απλά να του πω ότι θα σταματήσω να δουλεύω εκεί. Έτσι δεν σου είχα υποσχεθεί? Του είπες για μας? Όχι, αλλά θα γίνει κι αυτό. Θέλω να έχουμε καλές σχέσεις, αφού είσαι θείος του. Δεν μου τα λες καλά. Δεν ξέρω με τι γυναίκες συναναστρεφόσουν έως τώρα. Και δεν ξέρω καν αν είμαι η μόνη γυναίκα στη ζωή σου. Αλλά παρόλα αυτά, εγώ επιλέγω να σου έχω εμπιστοσύνη. Τώρα, αν εσένα σε έχει πιάσει κρίση ζήλιας, δεν ανέχομαι να με προσβάλλεις έτσι. Στάσου, ρε μωρό μου, στάσου. Δεν ήθελα να σε θίξω. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Σε είδα μαζί του και ζήλεψα. Περικλή, κι εγώ είμαι ερωτευμένη μαζί σου. Είσαι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί. Αλλά θέλω να μου έχεις εμπιστοσύνη. Εντάξει, συγγνώμη. Δεν ήθελα να το τραβήξω. Αλλά εμένα δεν μου το βγάζεις από το μυαλό ότι κάτι τρέχει με αυτούς τους δύο. Και ο Δημήτρης μπορεί να μην έχει τα λεφτά μου, αλλά είναι νέος, ωραίος. Κάτι πρέπει να κάνω για να τελειώνει το παραμύθι. Δεν είναι η πρώτη πιτσίρικα που είχα. Εγώ δεν έχω εμπιστοσύνη σε κανέναν. Έτσι, το ίδιο βράδυ η Τόνια μένει στο σπίτι της, ενώ ο Περικλής υποδέχεται την καλή του φίλη Σία για να δειπνήσουν μαζί. Δεν είναι όμως μόνο η παρέα της που τον ευχαριστεί, αλλά και η ιδέα που του γεννιέται ενώ μιλούν, καθώς έτσι πιστεύει πως θα λύσει το πρόβλημα με τον ανιψιό του. Εξαιρετική! Απορώ πως την αγόρασες. Και μάλιστα μου την έκλεψες σχεδόν μέσα από τα χέρια μου. Δεν φημίζεσαι για την αγάπη σου για τη ζωγραφική. Φημίζομαι όμως για τις επενδύσεις που κάνω. Θα σου δώσω μία συμβουλή και αυτό γιατί το είχα ψάξει. Αυτό εδώ το σημαδάκι αποδεικνύει την αυθεντικότητά του. Σταμάτα να μου κάνεις την έξυπνη. Λες να μην το έψαξα. Έλα, κάτσε να μου πεις για τον Τέλη. Όλα καλά? Εγώ καλά. Εσύ, είσαι με καμία τώρα? Θα σου τη γνωρίσω. Πόσο είναι, σαν την Αλεξάνδρα μου? Όχι δα. Μεγαλύτερη. 1 χρόνο. Είσαι αδιόρθωτος. Αλήθεια, τι κάνει η κόρη σου? Έχει έρθει μαζί μου από το Λονδίνο και θέλει να κάνει μια δουλειά εδώ. Περνάει πουθενά από το μυαλό σου. Τι δουλειά? Μια επιχείρηση, εστίαση, τουριστικά, μαγαζί με ρούχα, κάτι τέτοιο. Εστίαση, Της αρέσει. Δεν είχαμε κάνει μαζί και το catering. Για πες μου, έχει κάνει έναν αυτή την εποχή? Γιατί, σου μπαίνει καμιά ηλίθια ιδέα? Το αντίθετο. Αδιόρθωτε.
Βέβαια, η Αλεξάνδρα. Κούκλα, κλασάτη, έξυπνη, καλό παιδί. Ό,τι πρέπει για τον Δημήτρη. Θα τους φέρω κοντά για τη δουλειά. Να κάνει μια επένδυση και εκείνη, να μ' αφήσει και εμένα ήσυχο ανιψιός μου από κάθε πλευρά. Γιατί άμα τη δει, θα πάθει πλάκα. Και θα είναι και βλάκας αν δεν της την πέσει. Η ιδέα του Περικλή να φέρει κοντά την Αλεξάνδρα και τον Δημήτρη φαίνεται να τον ενθουσιάζει όλο και περισσότερο. Έτσι δεν διστάζει να μιλήσει στη Σία για την επιχειρηματική ιδέα του ανιψιού του και εκείνη με τη σειρά της να το μεταφέρει στην κόρη της, που δέχεται άμεσα να γνωρίσει από κοντά τον ενδυνάμει μελλοντικό συνεργάτη της. Να, η Αλεξάνδρα. Τι γίνεται, Περικλή, καλά είσαι? Καλά. Να σου συστήσω τον ανιψιό μου, τον Δημήτρη. Χάρηκα. Η Αλεξάνδρα θέλει να κάνει μια επένδυση. Εσύ θέλεις να κάνεις τη δική σου δουλειά. Είπα λοιπόν να σας συστήσω και είμαι σίγουρος ότι κάπου θα καταλήξετε. Ο θείος σου είναι οικογενειακός φίλος και θα τον εμπιστευτώ απόλυτα. Για να μιλάει έτσι για σένα, έχει όλη μου την εμπιστοσύνη. Τι να πω, τιμή μου, τα χάσα. Στην αρχή νομίζω ότι ήταν η καινούργια σχέση του θείου. Πολύ ωραίο κορίτσι. Έχει ένα καλό κεφάλαιο, πολύ μεγαλύτερο από το δικό μου, αλλά ο θείος είπε ότι θα βάλει κάτι και αυτός αν χρειαστεί. Πιστεύει, λέει, πως εκείνη και εγώ θα κάνουμε κάτι καλό. Νομίζω πως μπορώ να της έχω εμπιστοσύνη. Το ίδιο βράδυ, ο Δημήτρης ενθουσιασμένος μιλάει στην Τόνια για τις νέες προοπτικές στη δουλειά του, χωρίς να αναφερθεί σε ιδιαίτερες λεπτομέρειες για την Αλεξάνδρα, ενώ την προτρέπει για μία ακόμα φορά να εγκαταλείψει τη δουλειά της στο σπίτι του Περικλή. Λοιπόν, το αποφάσισα. Θα παρατήσω την πρωινή δουλειά και θα αφοσιωθώ στον όνειρό μου. Ωραία. Ένας λόγος παραπάνω για να μείνω λίγο ακόμα στο θείο σου. Αφού ξέρεις τι καλά μπουρμπουάρ βγάζω όταν μένω εκεί. Έλα ρε μωρό μου. Εντάξει, αυτά είναι δικά σου, οκ, αλλά άμα θες να βοηθήσεις πραγματικά και να συνεισφέρεις στο σπίτι, πιάσε μια δουλειά κανονική. Πιάσε αυτή που σου είπε ο Σταύρος ή εκείνη που σου πρότεινε αριστεία. Ούτε τα μισά δεν θα βγάζω έτσι. Ρε μωρό μου, ναι, αλλά δεν γίνεται να ξεκινάω εγώ ολόκληρη επιχείρηση τώρα να βοηθάει και ο θείος μου και να μην μπορεί να το παρουσιάσει το κορίτσι μου. Δεν το καταλαβαίνεις. Κάναμε βλακιά που του πάμε ψέματα. Εντάξει, τώρα έγινε. Τι έγινε, πρέπει να βρούμε μια λύση. Ας το πούμε ότι τα φτιάξαμε τώρα. Καλά, θα δούμε. Τι καλά θα δούμε. Εγώ τον Περικλή δεν τον παρατάω. Τι να του πω, θέλει ο ανιψιός σου να σταματήσω από τη δουλειά? Ποια δουλειά? Και πώς θα τον βλέπω? Το θέμα είναι ότι ο Περικλής θέλει να κινούμαστε φανερά. Πρέπει να προλάβω τα πράγματα, γιατί αλλιώς θα γίνουμε μήλος. Ο Δημήτρης πράγματι παραιτείται από την πρωινή του δουλειά και ενθουσιασμένος από τη γνωριμία του με την Αλεξάνδρα, δέχεται να τη συναντήσει το επόμενο βράδυ, προκειμένου να μιλήσουν αναλυτικά για τους όρους της συνεργασίας τους. Και μη σε τρομάζει καθόλου το οικονομικό, αλήθεια. Εγώ θέλω έναν άνθρωπο να μιλάμε την ίδια γλώσσα, να θέλουμε τα ίδια πράγματα. Μου κάνει να ξέρεις τρομερή εντύπωση που δεν θες ένα μαγαζί σαν αυτό που πήγαμε τώρα. Όχι, δεν θέλω κάτι τόσο κυριλέ. Θέλω κάτι ανάλαφρο, νεανικό. Αυτό είχα και εγώ στο μυαλό μου. Και μην νομίζεις, ρώτησα για σένα. Πήγα και δοκίμασα φαγητό εκεί που δουλεύεις και έχω τις καλύτερες εντυπώσεις. Στα κρυφά. Δεν ξέρω πραγματικά πώς να σε ευχαριστήσω. Πέρασα πολύ όμορφα απόψε. Κι εγώ. Νιώθω ότι δεν τα έχουμε πει όλα ακόμα. Θα ήθελες να συνεχίσουμε για ένα ποτό? Ναι, γιατί όχι. Τι ωραία η ιδέα του Περικλή να μας γνωρίσει. Ο Δημήτρης είναι υπέροχος. Έξυπνος, ταλαντούχος, αληθινός, αθόρμητος και είναι και πολύ ωραίος άντρας. Η Αλεξάνδρα γοητεύεται από τον Δημήτρη και δεν διστάζει με ευγενικό τρόπο να του το κάνει σαφές. Γιατί δεν πάμε σπίτι μου να κάνουμε και δουλειά στον υπολογιστή? Αλεξάνδρα, μένεις και φυσικά και εγώ δουλεύω σε λίγο. Δεν θα προλάβω. Το κάνουμε καλύτερα μια άλλη μέρα. Εντάξει. Ωραία. Και ενώ ο Δημήτρης εισπράττει το ενδιαφέρον της Αλεξάνδρας με κάποια ενοχή, η Τόνια συνεχίζει χωρίς ενδιασμούς τη σχέση της με τον Περικλή και μάλιστα βρίσκει όλο και πιο συχνά δικαιολογίες για να μένει περισσότερο χρόνο μαζί του. Χώρισε ρε μωρό μου η Αριστεία και είναι χάλια. Θα πάω 2-3 μέρες σπίτι της, τι να κάνω? Ο Δημήτρης, εισπράττοντας την ψυχρότητα της Τόνιας και καθώς εκείνη υποτίθεται λείπει στο σπίτι της Αριστείας, ενδίδει τελικά στο φλερτ της Αλεξάνδρας. Όχι όμως χωρίς ενοχές. Δεν είναι ότι θέλω να σε αποπλανήσω. Θέλω απλά να σου κάνω το τραπέζι. Και έχω και μερικά δείγματα να σου δείξω. Αλεξάνδρα, ξέρεις, δεν είναι ότι... Θα έρθεις τελικά? Ξέρεις ότι το θέλω. Είναι υπέροχη η Αλεξάνδρα. Τόσο γλυκιά, έξυπνη, τρυφερή.
Το ξέρω, δεν υπάρχει δικαιολογία, αλλά άνθρωπος είμαι. Έχω κουραστεί που με την Τόνια έχουμε χάσει επαφή. Ήπιαμε λίγο παραπάνω με την Αλεξάνδρα και θα πρέπει να το κόψω. Αν θέλει να συνεχίσουμε επαγγελματικά, έχει καλώς. Αλλά εγώ σε διπλό ταμπλό δεν το παίζω. Ανυποψίαστη για τα όσα διαδραματίζονται στη ζωή του Δημήτρη, η Τόνια παραμένει για ακόμη μία μέρα στο σπίτι του Περικλή και ετοιμάζεται να τον ακολουθήσει σε μία επαγγελματική συνάντηση, χωρίς όμως να γνωρίζει περισσότερες λεπτομέρειες. Δεν είπαμε θα πάμε για φαγητό? Ναι, με τους συνεργάτες σου. Ναι, το Δημήτρη, την Αλεξάνδρα και τη μητέρα της. Ποιες είναι αυτές και τι δουλειά έχει ο Δημήτρης? Είναι η φίλη μου και η κόρη της που επενδύει στη δουλειά του Δημήτρη. Θα συμπαθείς την Αλεξάνδρα. Είναι στην ηλικία σου και πολύ εντάξει παιδί. Και γιατί δεν μου το είπες? Και γιατί, τι αλλάζει? Στο λέω τώρα. Ωραία, είναι που δεν θέλω να φέρω το Δημήτρη σε δύσκολη θέση. Δεν το έχω πει ακόμα για μας. Ποια δύσκολη θέση? Ούτε που του νοιάζει. Εσύ το μεγαλοποιείς. Ο Δημήτρης είναι αλλού πια. Πού αλλού? Καλά, είμαι γάτος, έτσι. Πώς το σκέφτηκα να τους γνωρίσω. Η Αλεξάνδρα είναι πολύ ερωτευμένη. Και αυτός όμως. Ας από μια χαρά βολεύτηκε. Ποιος άντρας, παιδί μου, αντιστέκεται σε τέτοια κοπέλα? Δεν σου αρέσει να χάνεις, Σου χτύπησε τον εγωισμό που δεν μου τρέχει στην κόλληση. Δεν είναι αυτό. Απλά δεν έχω πολύ όρεξη. Αν είναι, δεν θα έρθω εγώ. Καλύτερα να κάτσω εδώ. Πάω να ανοίξω. Αυτές είναι. Τους είπα να έρθουν να πιούμε κάτι και να φύγουμε όλοι μαζί. Να σε γνωρίσουν κιόλας. Τι! Πιάσε τις βλακίες, θα έρθεις μαζί μου. Τι έκανα ο Περικλής? Τι θα κάνω τώρα? Φυσικά δεν γίνεται να ακολουθήσω εγώ σε αυτό το τραπέζι, να με δει ο Δημήτρης με τον Περικλή και εγώ να βλέπω αυτή την Αλεξάνδρα να του την πέφτει. Έχει γούστο να έχει μπλέξει μαζί της. Και εγώ που νόμιζα ότι ο Δημήτρης είναι άγιος. Όχι. Πρέπει να σταματήσει αυτή η πλάκα. Η Αλεξάνδρα μου, ευχαριστώ. Είναι ενθουσιασμένη με το project. Μόνο με το project? Έλα μωρέ Περικλή. Τι να πω κι εγώ τώρα, εντάξει. Είναι σπάνιο πλάσμα ο Δημήτρης, αφού το είπα. Και αυτός τι λέει? Αυτή καλή ντρέπεται. Εγώ θα σου πω. Νομίζω ότι είμαστε στην αρχή ενός μεγάλου ειδηλίου. Δεν έπρεπε να πιω. Δεν νιώθεις καλά? Ήπια και δεν έχω φάει. Καλύτερα να κάτσω εδώ να ξαπλώσω. Μα βράγα μου, πρέπει να φύγουμε. Θα μας περιμένει ο Δημήτρης. Εντάξει, εσείς έχετε τόσα πολλά να πείτε. Όχι, ειλικρινά, καλύτερα να κάτσω εγώ μέσα. Έχει δίκιο η κοπέλα. Τη ζαλίσαμε με τις δουλειές. Τόνια μου, χίλια συγγνώμη. Όχι, εντάξει. Συγγνώμη. Να σε βοηθήσω. Μην διανοηθείς να πεις τίποτα στο Δημήτρη για μας. Επιμένεις, Καλά. Αρκετό πλήγμα δέχτηκε ο εγωισμός σου για απόψε. Όμως να ξέρεις, εγώ με κρυφτό δεν συνεχίζω. Μη μου μιλάς εμένα έτσι. Γιατί θα σε φοβηθώ ή θα κοροϊδεύεις εσύ εμένα? Τι είναι αυτά που λες? Να σου το ξεκαθαρίσω. Δεν σου την έπεσε ο Δημήτρης. Εσύ τον θέλεις. Δεν βλέπω πόσο έχεις χαλάσει την Αλεξάνδρα. Παράτα με. Καλά. Κοιμήσου τώρα και αύριο μετακομίζεις εδώ ή άντε γεια. Ψέματα μου λέει για να με πικάρει ο Περικλής. Ζηλεύει. Ο Δημήτρης αποκλείεται να με παρατήσει, αφού είναι τρελός για μένα. Πρέπει να ξεφορτωθώ τον Περικλή. Όχι όμως έτσι απλά. Δεν μπορώ να χάσω όλα αυτά που μου δίνει. Τι θα κάνω? Κουράστηκα και με αυτή την ιστορία. Και αυτός ο Περικλής τι νομίζει? Ότι θα φάω τα νιάτα μου μαζί του? Η Τόνια ταράζεται ιδιαίτερα από τα όσα μαθαίνει για τον σύντροφό της και ο θυγμένος της εγωισμός δεν την αφήνει να ησυχάσει. Έτσι αποφασίζει να ξανακερδίσει τον Δημήτρη, ο οποίος όμως, όπως φαίνεται, γοητεύεται όλο και περισσότερο από την Αλεξάνδρα. Ωστόσο, η 29χρονη κοπέλα θέλει να σιγουρευτεί για τις προθέσεις του συντρόφου της πριν κάνει οποιαδήποτε κίνηση. Ήθελα να ξέρω πραγματικά πού το βρήκες αυτό το μαγαζί. Είναι τέλειο για αυτό που θέλουμε. Δεν ξέρεις πόσο χαίρομαι να σε βλέπω έτσι χαρούμενο. Αισθάνομαι πως δεν είσαι απόλυτα εδώ. Σε φέρνω σε δύσκολη θέση. Κοίταξε, Αλεξάνδρα, είναι κάτι που θέλω να σου πω, αλλά όχι αυτή τη στιγμή. Δώσε μου λίγο χρόνο. Εντάξει. Μωρό μου. Άλλα, καρτούλα μου. Γύρισες. Τι είναι αυτό? Αγάπη μου, σε περίμενα. Σου μαγείρεψα. Μωράκι μου, φάε έξω με τους συνεργάτες μου. Αποφάσισα να παρακολουθήσω τον Δημήτρη. Το βλέπω, δεν με πλησιάζει όπως παλιά. Δεν είναι όσο τρυφερός ήταν, αργεί τα βράδια. Τελικά ο Περικλής έλεγε την αλήθεια. Κάτι τρέχει με αυτόν και την Αλεξάνδρα. Πρέπει να κινηθώ γρήγορα.
Τι συμβαίνει, αγάπη μου? Τίποτα. Απλά η μαμά μου δεν είναι πολύ καλά και λέω να περάσω. Εντάξει, τίποτα, αλλά λέω να περάσω από το σπίτι. Μήπως θέλεις να της πάω? Όχι, θα πάρω ταξί. Σίγουρα? Ναι. Η μικρή έχει αλλάξει. Από εκείνη τη μέρα που καυγαδίσαμε είναι κάπως. Της μίλησα απότομα, το ξέρω. Αλλά ένιωσα ότι με κοροϊδεύει. Ούτε μένει στο σπίτι, ούτε εκδρομή θέλει να πάμε. Κάτι έχει αλλάξει. Και εγώ δεν μπορώ να ζω με αμφιβολίες. Στη ζωή μου θέλω να είμαι χαλαρός. Και όχι να σπάω το κεφάλι μου για βλακίες. Έλα, Αριστεά, τις πήρες? Ναι. Αυτή θέλω να μου αντιγράψει, σου έστειλα και τις διαστάσεις. Σιγά μην το καταλάβει, μωρέ, αφού δεν έχει ιδέα από τέχνη. Ναι. Λίγες μέρες αργότερα, ο Περικλής ανοίγει μια κουβέντα στην Τόνια, αφού δεν φαίνεται διατεθειμένος να συνεχίσει με έναν άνθρωπο που δεν ανταποδίδει τη φροντίδα του. Και ενώ περιμένει να διαψευστεί, η 29χρονη βρίσκει την ευκαιρία να διακόψει μαζί του. Άρα καλά έχω καταλάβει. Κοίτα, δεν θέλω να σε κοροϊδεύω, δεν σου αξίζει. Ναι, αλλά εγώ άνοιξα την κουβέντα. Νιώθω λίγο άβολα. Δες, περνάω πραγματικά πολύ καλά μαζί σου και μου αρέσεις. Αλλά ξαφνικά νιώσα παγιδευμένη και πιεσμένη. Σε πίεσα εγώ. Θες να μείνουμε μαζί. Εντάξει, αυτό είναι λίγο κτητικό. Και δεν λέω. Έχει μια γοητεία όλο αυτό, αλλά λίγο ο τρόπος ζωής σου, το στυλ σου. Και εγώ χρειάζομαι να μείνω μόνη μου, Περικλή. Δεν μου αρέσει να πιέζω τα πράγματα. Θέλω να με θέλουν. Αν θες να φύγεις, είσαι ελεύθερη. Ξεμπέρδεψα. Και μάλιστα με απολαβές. Σιγά μην καταλάβει ο Περικλής ότι άλλαξα την γραβούρα με ψεύτικη. Να είναι καλά η Αριστεία. Ελπίζω μόνο να είναι παροδικό αυτό που συμβαίνει με την Αλεξάνδρα και τον δικό μου. Γιατί είναι δικός μου και αποκλείεται να της τον αφήσω. Εμένα δεν με παρατάνε. Δεν θα του πω φυσικά για την γραβούρα, αλλά εγώ δύσκολα δεν θα ξαναπεράσω. Θα την πουλήσω και θα έχω την καβάτζα μου. Την επόμενη μέρα, η Τόνια έχει οργανώσει πολύ καλά το σχέδιό της και καθώς ο Δημήτρης έχει ρεπό, αποφασίζει να χρησιμοποιήσει κάθε μέσο για να ξανακερδίσει το ενδιαφέρον του και να τον συγκινήσει. Έτσι ετοιμάζει ένα πολύ ωραίο γεύμα και τον περιμένει γεμάτη ανυπομονησία. Μωρό μου. Μαγειρεψες? Αχα. Σήμερα που έχεις ρεπό, ήθελα να το περάσουμε όσο πιο ωραία γίνεται. Σου έχω ετοιμάσει και ζεστό νερό να κάνεις μπάνια και πάω να ετοιμάσω από το φαγητό. Μωράκι μου, έχω ραντεβού με τους δικηγόρους σήμερα με την Αλεξάνδρα και θα πάμε μετά μαζί. Ποια είναι τέλος πάντων αυτή η Αλεξάνδρα, όλο μαζί της είσαι. Ποια είναι ρε μωρό με Αλεξάνδρα, με ποιο κάνω το μαγαζί, ποιος βάζει τα λεφτά? Ρε Δημήτρη, δεν σε κατηγορώ. Αλλά τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει ρε μωρό μου? Δεν περίμενα με το που θα βρεις εσύ το δρόμο σου να μπω εγώ στην άκρη. Τι λες ρε μωρό μου? Αυτό εδώ είναι για σένα, για τα καλορίζικα. Πες μου. Ρε μωρό μου, τι με ρωτάς τώρα? Πάμε να φύγουμε, πάμε σε ένα νησί να δουλέψουμε εκεί. Τι λες ρε μωρό μου, ποιο νησί? Όπου να είναι με την Αλεξάνδρα ανοίγουμε το μαγαζί. Πάλι αυτή η Αλεξάνδρα. Είναι μόνο η δουλειά. Κοίτα με στα μάτια και πες μου. Εγώ για ποιο λόγο δουλεύω τόσο καιρό, για ποιο λόγο τα κάνω όλα αυτά? Τι είναι αυτό? Δεν είναι πολλά. 2.000 ευρώ αυτά μπόρεσα να μαζέψω. Έφυγα από τον Περικλή. Τον άφησα γιατί δεν άντεχα να μην βλεπόμαστε. Έχω κάνει τόσα για σένα και εσύ δεν περίμενα να σε νοιάζουν τόσο τα χρήματα. Τι λες ρε μωρό μου? Έλα εδώ. Τι συμβαίνει? Κοίτα, δεν ήθελα να στο κρύψω, αλλά πρέπει να σου το πω. Τι να μου πεις ρε μωρό μου, τι γίνεται? Κοίτα, αν δεν με θες δεν πειράζει, θα δω εγώ τι θα κάνω. Τι εννοείς τι θα κάνεις? Δημήτρη, είμαι έγκυος. Τι έκανα? Πώς μπόρεσα να της φερθώ έτσι? Αυτή δούλευε σαν το σκυλί και εγώ παρασύρθηκα. Όχι, δεν έχω δικαίωμα να την αφήσω τώρα. Περάσαμε όλα τα δύσκολα μαζί. Θα πω την αλήθεια στην Αλεξάνδρα και θα τα τελειώσω όλα. Η Τόνια είναι ο άνθρωπός μου. Δεν μπορώ να την αφήσω. Ειδικά τώρα. Το ίδιο βράδυ ο Δημήτρης παίρνει τη δύσκολη απόφαση να πει στην Αλεξάνδρα την αλήθεια και να τη ζητήσει να διακόψουν την προσωπική τους σχέση αλλά και τη συνεργασία τους. Παρόλο που η 28χρονη κοπέλα πληγώνεται, δείχνει μεγάλη κατανόηση και αποδεσμεύει τον 35χρονο από τη συνεργασία τους. Δεν ξέρω τι να πω. Με την Τόνια είμαστε μαζί τόσα χρόνια. Είναι έγκυος. Συγγνώμη, είπες Τόνια? Ναι, είναι η κοπέλα που δουλεύει στο θείο μου. Νομίζω έχετε γνωριστεί. Η Τόνια, η κοπέλα, η Ξανθούλα. Ναι, είναι πολύ καλό παιδί. Ο θείος μου βέβαια δεν ξέρει τίποτα για μας.
Ο θείος αποκλείεται να ξέρει κάτι. Είσαι σίγουρος? Δεν μπορώ να την αφήσω στην κατάστασή της. Την αγαπάς? Είσαι σίγουρος ότι και εκείνη σε αγαπάει? Με αγαπάει, Τόνια. Στέκεται δίπλα μου. Έχει πάει στο θείο μου να δουλέψει για να βοηθήσει εμένα. Ό,τι μπορεί κάνει. Κι όμως τον πιστεύω. Όλοι μπορεί να μπερδευτούμε. Αλλιώς δεν θα ήταν όπως ήταν μαζί μου. Αλλά αυτό το κορίτσι τον κοροϊδεύει. Είναι λεπτή η θέση μου. Σκέφτηκα να του πω ότι ξέρω, αλλά δεν θέλω να κάνω βιαστικές κινήσεις. Αυτή τα είχε και με τον Περικλή. Αμφιβάλλω αν είναι και η εγκυμοσύνη της αλήθεια. Κρίμα για τον Δημήτρη. Η Αλεξάνδρα, ταραγμένη από τη συνάντησή της με τον Δημήτρη, μεταφέρει στη μητέρα της τα όσα έχουν συμβεί. Η 28χρονη έχει ενδιασμούς για το αν πρέπει να αποκαλύψει στον Περικλή τα όσα ξέρει, ενώ η Σία επιμένει ότι ο αδερφικός της φίλος δικαιούται να μάθει την αλήθεια. Έτσι, 2 μέρες αργότερα, όταν ο 52χρονος της καλεί για φαγητό, εκείνη θεωρεί ότι είναι η κατάλληλη στιγμή να του αποκαλύψει την αλήθεια. Με κορόιδευε. Τόσο δούλεμα. Και ανιψιός μου? Όχι, ο Δημήτρης δεν ήξερε τίποτα. Και ούτε ξέρει. Λες να ήξερε ότι ήσασταν μαζί και να το δεχόταν. Και είναι και έγκυος, λέει. Από ποιον? Έλα μωρέ Περικλή που είναι έγκυος, βλακίες λέει στο μικρό για να τον κρατήσει. Και αν είναι? Μην ανησυχείς. Και αν είναι θα φανεί. Αυτά τα πράγματα δεν κρύβονται. Πώς έμπλεξα? Όχι, μην το ξαναπείς αυτό. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ που γνώρισα τον Δημήτρη. Είναι πολύ καλό παιδί. Και γι' αυτό παθαίνει αυτά που παθαίνει. Όσο το σκέφτομαι, λοιπόν, αυτή από την αρχή είχε σχέδιο. Και αν δεν έμπαινε η Αλεξάνδρα στη μέση, η Τόνια δεν θα γύριζε στο Δημήτρη. Θα σας παράταγε και τους δυο και θα έφευγε όσα σου έπαιρνε. Πρέπει να τα πω όλα στο Δημήτρη. Στο κάτω-κάτω ανιψιός μου είναι. Να σου πω. Το σπίτι σου το έψαξες? Τι εννοείς? Αυτό το σημαδάκι στην γραβούρα δεν υπάρχει. Περικλή, έλα εδώ. Τι θες να πεις? Περικλή, είναι απίστευτο. Σου έκλεψε την αυθεντική γραβούρα. Δεν είναι τα λεφτά. Είναι η κοροϊδία. Να μου το παίζει ερωτευμένη και να με δουλεύει έτσι. Πώς το έφαγα αυτό? Και πώς κρυβόταν και από τους δυο μας τόσο καιρό? Και ο ανιψιός μου τίποτα να μην έχει καταλάβει. Στο ίδιο σπίτι μένουνε. Αγαθός. Ό,τι θέλει τον κάνει η Τόνια. Με ενόχλησε και το δικό του ψέμα. Που δεν μου είπε ποια είναι αυτή από την αρχή. Αλλά τι να τον κάνω? Για μένα αυτή έσβησε ήδη. Και αυτός, να τον αφήσω στα σκοτάδια, τον πονάω. Αίμα μου είναι. Πράγματι, ο Περικλής ζητάει από τον Δημήτρη να συναντηθούν και του αποκαλύπτει τα πάντα. Ο νεαρός σοκαρισμένος αποφασίζει να χωρίσει την Τόνια, όμως ζητάει από τον θείο του να μην την καταγγείλει. Τι είναι αυτό που μου λες, θεία? Δεν το πιστεύω. Εγώ την έβαλα στη ζωή σου. Πώς μπόρεσε? Μπόρεσε. Και εσύ κοίτα να κοιτάξεις μπροστά. Ένα τίποτα είναι αυτή. Σκέψου μόνο τη δουλειά σου. Και εγώ είμαι εδώ. Και όχι μόνο εγώ. Και πες στη μάνα σου, τον άλλο μήνα θα πάμε να τη δούμε μαζί. Άντε με τα κολλήματά της. Αυτή η ιστορία, με όλα όσα κακά έφερε και εμένα πιο κοντά με τον Δημήτρη. Όχι, δεν μου άρεσε που αυτή η γυναίκα του φέρθηκε έτσι. Εγώ τα έχω φάει όλα αυτά με το κουτάλι. Δεν θα βάλω και τη γάτα μου να κλάψει για μια χυδαία γυναίκα. Αλλά αυτός δεν την είχε καταλάβει 2 χρόνια τώρα. Επιτέλους ήρθαν τα πράγματα έτσι και ξύπνησε. Και εγώ θα τον βοηθήσω με όλη μου την καρδιά. Τελικά η 28χρονη, που δεν μπορεί να αρνηθεί τα όσα έχει κάνει, παραδέχεται ότι η εγκυμοσύνη της ήταν ένα ακόμη ψέμα, επιστρέφει την κλεμμένη γραβούρα στον Περικλή και φεύγει μόνη της από την Αθήνα. Κι όμως, αγαπάω. Ο Περικλής δεν σήμαινε τίποτα. Άστα τα ψέματα, Τόνια. Τώρα βλέπω πια σε ξεκάθαρα. Δεν σ' ακούω καν. Έπαθα μεγάλο σοκ. Είχα πάψει να την αγαπώ, πρέπει να το παραδεχτώ. Έμενα κοντά της από συνήθεια, όμως αυτό δεν υπάρχει πια. Ειδικά από όταν γνώρισα την Αλεξάνδρα, πόσα ανώτερο πλάσμα, πόση κατανόηση απέναντί μου. Και όσο και αν πικράθηκα με την Τόνια, νιώθω ελεύθερος. Βέβαια, όχι απόλυτα. Καλύτερα που ήρθαν έτσι τα πράγματα με τον Δημήτρη. Παρασύρθηκα από τον εγωισμό μου που έμπλεξα με την άλλη. Και αυτή θα τον διώξει γιατί είναι δειλός και μίζερος. Ούτε που με νοιάζει. Η βλακεία μου ήταν που δεν έκατσα με τον Περικλή να τα έχω όλα στο πιάτο. Αλλά εγώ δεν χάνομαι. Ο καινούριος μου εργοδότης στο εστιατόριο που έχω πιάσει δουλειά είναι στα χωρίσματα με τη γυναίκα του και μου δείχνει αδυναμία. Αυτή τη φορά θα φερθώ πιο έξυπνα. Στην πραγματικότητα,
Πάντα γνωρίζουμε ποιον έχουμε απέναντί μας. Όμως πολλές φορές δεν θέλουμε ή δεν έχουμε τη δύναμη να το παραδεχτούμε. Τότε έρχεται η ίδια η ζωή με τις ανατροπές της και μας αναγκάζει να δούμε την αλήθεια που πάντα ήταν εκεί.